Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και σήμερα θα παίξουμε Fortnite με τον αδερφό μου τον Χρήστο. Χρήστο, πες ένα γεια. Γεια. Θα πάμε κανονικό και επίσης άμα σας αρέσουν τα βιντεάκια μας κάντε ένα like και ένα subscribe και επειδή έχω να παίξει πολύ καιρό δεν ξέρω κατά πόσο θα είμαι καλός. Πάμε στο βίντεο! Λοιπόν, πού πέφτουμε? Λοιπόν, θα πέσουμε όπου θες, ξέρω εγώ. Πάμε εδώ, Mount Olympus. Ναι. Πείτε μας ιδέες στα comments ή γενικά που μπορείτε τι βιντεάκια να κάνουμε, γιατί δεν έχουμε ιδέες. Ωραία. Εγώ δεν έχω βρει όπλο και χάτωνα. Ένα όπλο ζητάω, δεν ζητάω κάτι, ένα όπλο και αυτό για τις δυνάμεις στο chest. Μου όπλο και μου έδωσε, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Φτερά, καλό. Μπράβο σου. Όχι, αυτό το ψωμό. Ωραία. Άμα σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, κάντε ένα like και ένα subscribe. Απλά μην ξέρεις, νομίζω και πάνω. Bro, δεν έχω materials. On me. Πού ρε. 2 άτομα σε μένα. Ένας knock. Down. Ωραία. Ο κορώνα. Την ήθελα εγώ. Καλά έφερες. Ωραία. Το ιερό αγαλματοδιά θα πέσει κάτω. Πρώτο μου kill μετά από καιρό. Όχι το μποσάκι. Τι. Α. Ω, μποτάκια. Κρακ. Ωραία, headshot. Headshot. Με έκανε κρακ. Τον τέλειωσα. Όχι, τσιφταρό. Ουπς. Down. Πάρε μετάλλο. Πάρε. Τα πήρες όλα. Τι λες ρε, πάρε εσύ το μετάλλο. Έλα εδώ να χειλάρουμε με αυτό. Τι απείρα. Βότκα, μαμά. Βότκα, μαμά. Άχι τι έτσι ρε. Έχει μόνο. Ρε φίλε. Μου τα έχεις πάρει όλα. Κι εγώ δεν είμαι κουφός. Θα φτάσει πιο γρήγορα όμως γιατί έχω τον Νικάρο. Ατομάκια που είστε. Α! Ρε φίλε. Σε μένα. Κάτσε, λέει ότι μόνο έναν έχει σκοτώσει. Σε σένα είναι. Ναι. Να πω. Πού είναι αυτός. Να, νομίζω ξέρω πού είναι. Τι έγινε, κόλλησα. Dead. Τον σκότωσες μου και στο κύριο στο κλέψει. Εκεί πάνω έχεις το chest. άσε. Κι άλλος, σε μένα. Πάρ' το εσύ. Το θες το SMG. Θα τον πάρω εγώ. Μην τον πάρεις. Ρε, Πάρε εσύ το SMG, ένα μόνο SMG έχει εδώ πέρα. τι να το κάνω. Λεφτοκύλα.
ρε, πρέπει να το σκοτώσει. Μου έχεις κλέψει 2 kill, τι έχεις το σκοτώσει. Έχει κλέψει κορώνα, μην μιλάς. Εγώ το σκότωσα. Ναι, αλλά έπρεπε. Γιατί, επειδή είσαι άχρηστος. Τέλος πάντων. Πάμε πιο πέρα. Πάμε... προς ρέκλες. Αμάξι, σε μένα άτομα. Εδώ έχει άτομα. Αμάξι, σε μένα 2 άτομα. Έλα, έλα. Πάμε σε αυτούς. Μποτάκια είναι, ρε. Άχρηστο. Και κάποιους σκοτώσανε γιατί πυροβολάγανε. Μου κλέβει και τις σφαίρες, δεν έχω ούτε μία σφαίρα, ρε. Σε τι, 30 σε τι θες. shotgun. 5 shotgun έχω και 30 yard. Λίγο γρήγορα γιατί έχουμε άτομα. Α, καλά, τους σκότωσαν τα μποτάκια, τόσο άχρηστα. Πάω, ρέκλες. Ναι. Ω, άτομα. Αν μη. Καρανομπάς είναι πιο νουκ από σένα. Τότε πώς έφαγες έτσι. Νοκ. Από fall damage, λέω εγώ τώρα. Ωραία. Έχεις άτομα. Down. 2 λουμπάκια ήταν. Πόσες σφαίρες μου έδωσε shotgun? Τι 20, έχω 500 AR και 131 shotgun. Μπορεί από αυτούς που σκότωσε. Το τι είναι? Εγώ, τι είναι αυτό? Καλό φαίνεται. Έχω αμπάξει πολύ καιρό μου φαίνεται. Έχεις χάσει πολλά. Ναι. Εγώ ακολουθήσεις σου πάρω ξεφύγω. Zeus's wrath is upon you, What the... and doom is on the horizon. You must prove the worth of humanity to Zeus and the guardians of Olympus before the skies turn black. Ωραία. Fate worth foretelling. Σ' απόφυγα. I do love a tragedy. Let's get you started. Εντάξει, πώς να μιλάς, αλλά... Τι το παίζεις τώρα, 5χρονο? Όχι, άτομο. Δεν μου μιλάς. Άτομα. Έχεις Συγγνώμη, πάει που να παιδιά. έρθω. Είναι ένας Ίκαρος που πετάει και ένας εδώ στο κέντρο. Τον είδα εδώ στο κέντρο τον έναν και ο άλλος πέταγε με Ίκαρος. Εδώ δεν είναι. Χωρίς πλάκα, τους είδα. Α, να, ο Bullfight. Εκεί είναι τα build fights.
Εκεί, εντάξει, μάρκαρα το δέντρο. 19 μπλε. 24 κρακ. Έχουνε κορώνες. 24 κρακ. 69 κρακ. Μπράβο. Πρέπει να ξέρεις όλες είναι κρακ. Μάλλον πέθανε γιατί... Έχει κοιτάξει το κεραμνό. Κάνει τόση. Βάστα. Πού είναι ρε. On me. Κι άλλος είναι 19 μπλε. 28 άσπρο. Ψόφισε. Από full damage. Έχω τον άλλον τώρα. Πού είναι. On me. Εγώ με σφαιράνε από πίσω. Είναι και από πίσω άτομα. Ναι, τον κάνω η rest. Τον κάνω! Ψόφισε. Έλα το κάνε revive. Έχω άτομα! Δεν πειράζει παιδιά. Πάμε λέμε μάτς. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο δεύτερο μάτς γιατί το πρώτο δεν πήγε και πολύ καλά. Δικαιολογημένα. Γιατί έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό. Πάρα πολύ καιρό, πάνω από 4 μήνες, 5. Πάμε εδώ. Ω, το Hammer, το καλό! Ποιο? Παλιό, το Hammer, το Hammer. Το παλιό. Ένας είναι εδώ μέσα. Κι άλλος. Παιδιά, συγγνώμη που βλέπετε μόνο το Χρήστο. Άμα θέλετε να βλέπετε και τους δύο, πείτε μας. Κρακ! On me, κρακ! Dead. Τελευταίο κιλά. Πήγα να το πάρω. Down. Πρέπει να τριχαρδάρω. Α, τόσο με μπάσα. Θα μου έρθουν όλοι. Ωραία σε έκανα. Πάνω να χαθώ σε αυτό. Εντάξει, εγώ πήγα να το πάρω εγώ και μου έκανε έτσι. Και με σκέφτεσαι. Ναι, καλά σου έκανε. Down. Μπλε, καλό είναι αυτό. Down. Down. Έχω 6 kills. What the fuck, ένα μποτάκι με μπανάνες. Εδώ δεν έχει κάτι καλό. Σφαίρες και μητέρες. Ω, με βαράνε. Down, όχι. Ω, αυτή είναι καλή, αυτή είναι καλή. Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Αυτή με τα μάξι είναι καλή. Είδα, βαράνε. Ένας είναι. Ένας. Ένας είναι. Καλός είναι. 32 κρακ. Κράκ το ένας. Δύο είναι, δύο είναι. Με ένας είναι κράκ εκεί πέρα, αλλά χελάρι. Αυτός που έχω είναι κρακ. Έχω δύο. Δεν έχω πάνω. Κρακ. Αυτός είναι κρακ. Δεν έχω materials.
35 ο άλλος μπλε. Crack και ο άλλος. Down. Ρε, δεν έχω materials, δεν το φτάσω. Και άλλος. 87 μπλε. Δεν, το σκότωσα και με σκότωσε, έχει κορώνα. Πάρτε ένα Σκότωσα save και που με δεν σκότωσε. είχα πάρει. Έχω κι άλλο. Oh shit. Εντάξει, κορώνα θα εξαφανιστεί, δεν πειράζει. Από πίσω, από πίσω, από πίσω. Crack, ένα HP. Αυτός με τα μάξι είναι ένα HP. Έσκασα λάστιχο. Να, αυτός που βαράει τόση ώρα τα μπελίτς. Πού είναι, πού είναι. Δεν τώρα, δεν είμαι στο παράθυρο. Εδώ πάνω. Εδώ μέσα, ναι. Νάτι. Από εκεί που ακούσεις προβολισμούς, τι ερώτηση ήταν αυτή. Πού είναι? Ανάζεις ρε. Είναι τίκη, ρε. Εντάξει. Winner! Ναι, είναι άχρηστος, απλά δεν ξέρω γιατί. Πετάει με Πού τον είναι? Ίκαρο. Πετάει με τον Ίκαρο. Πού στο καλό είστε? Α, Ήτανε cracked, αλλά έφυγε με τον Ίκαρο. δεν θα πάω και πολύ μακριά. Down. Αυτός έχει έναν καιρό. Έχω πήρα. Μπράβο, εσύ είμαι 100, πάω στους άλλους. Να το. Είναι άλλο είπαμε. Να το. Ρε bro, είναι super low, ρε. Ωραίο. Ούψ. Ήταν ένα HP. Αυτό το SLG... τέλος πάντων. Ω, δύναμη κοντά μας, ρε. Δύναμη δίπλα μας για την ακρίβεια. Ρε, είναι full άχρηστος. Medallion είναι αυτό. Αυτό άμα, ρε. Μου έρχεται. Crack, Εδώ είμαι. crack. 32-64. Down. Βεβαίως, είναι κι άλλος κάπου. Φέρε μου το ρε μπρο, μου το έχεις πάρει όλα. Αυτός είναι το μεγάλο. Είναι δύο. Με ειδάει. Σκομάρα μπίζεις. Είναι καλά. Ρε bro, τι γίνεται. Είναι καλά. Τι γίνεται ρε bro. Τι κάνουν οι τύποι. Όχι. Τι καλό γίνεται. Δεν πειράζει, παιδιά μας, σας αρέσει το βίντεο και μας κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.